Συνεχίζουμε το Spotlight με μια πολύ ιδιαίτερη και ξεχωριστή καλεσμένη. Το όνομα Δανάη Στράτου είναι γνωστό διεθνώς στους χώρους της τέχνης. Η βραβευμένη εικαστικός που λατρεύει τους ανοιχτούς χώρους για να τους παντρεύει με τα έργα της, η Δανάη Στράτου, είναι μαζί μας απόψε και την υποδέχομαι με μεγάλη χαρά. Καλησπέρα, Δανάη, καλώς ήρθες. Ευχαριστώ πολύ. Όπως είπα και στην εισαγωγή μου, είσαι μια διακεκριμένη καλλιτέχνηδα, γνωστή διεθνώς. Έχεις κάνει πολύ σημαντικές δουλειές και το συζητούσαμε και νωρίτερα. Πώς είναι μέσα από όλη αυτή την πορεία στην Ελλάδα να σε παρουσιάζουν τα τελευταία χρόνια ως τη σύζυγο του Γιάννη Βαρουφάκη? Δεν ήταν έτσι εξ αρχής. Ήμουν αναγνωρισμένη και στην Ελλάδα, βασικά, από αρκετά νεαρή ηλικία, γιατί έτυχε να εκπροσωπήσω την Ελλάδα στην Biennale της Βενετίας στα 32 μου χρόνια. Πολύ σημαντικό. Οπότε από εκεί είχα μία πορεία, περίπου 20 ετή πριν γίνει το γεγονός που αναφέρεις. Που ανέφερα. Και ξαφνικά μέσα σε μία νύχτα, από εκεί που έχεις μία πορεία και είσαι με το όνομα, το επώνυμό σου, γίνεσαι γυναίκα κάποιου ανθρώπου. Και εκεί ήταν αρκετά δύσκολο για μένα με έναν τρόπο, με την έννοια ότι δεν ξέρω πώς να το πω. Είναι ένα γεγονός το οποίο ξαφνικά πάβεις να είσαι εσύ, να σε βλέπουνε, πάβεις να είσαι ορατός. Που είσαι. Να είσαι ορατός σαν αυτός που είσαι. Και πήρε μία δεκαετία που έχει περάσει πλέον από τότε που συνέβησαν αυτά τα γεγονότα, που αισθάνομαι ότι τώρα μπορώ και δεν σταμάτησα ποτέ να δουλεύω και να κάνω τα έργα μου, ποτέ μέσα στα αυτά τα 10 χρόνια, αλλά έχει σταματήσει ίσως να με ενοχλεί τόσο πολύ, για να το πούμε έτσι. Ή ίσως και οι άνθρωποι, όλα έχουν αλλάξει βέβαια μέσα σε μία δεκαετία, δεν είναι όπως ήταν στην αρχή, το 15-16. Και τώρα καλύτερα, δηλαδή θέλω να πω ότι εμένα αυτό μου κάνει και ως μια αναπαραγωγή ενός στερεότυπου που θέλει τη γυναίκα πίσω ή στη σκιά ενός άνδρα, το οποίο φαντάζομαι ότι εσένα δεν σου ταιριάζει και σαν οντότητα, γιατί είσαι μια γυναίκα που έχεις κάνει πράγματα, που κυνηγάς τη δουλειά σου, φαίνεσαι ότι είσαι δυναμική. Κοίταξε, είχα καταφέρει όλη μου τη ζωή και ήμουν πολύ περήφανη γι' αυτό, να μην με ταυτίσουν ποτέ με τον πατέρα μου ή με τον πρώτο μου άντρα. Ακριβώς. Ούτε με τον δεύτερο μου άντρα. Για 20 χρόνια τα είχα καταφέρει πάρα πολύ καλά. Γιατί και ο πατέρας μου ήταν ένας άνθρωπος, η οικογένειά μου ήταν μια επώνυμη οικογένεια. Σαφώς. Και είχα καταφέρει να έχω τη ξεχωριστή δική μου πορεία και ποτέ να μην ταυτιστώ ή στιγματιστώ από αυτά τα πράγματα. Και ξαφνικά αυτό έγινε μέσα σε μια νύχτα και είναι ανεξήγητο. Δεν είναι ότι ο Γιάννης ήθελε να με καπελώσει, ας πούμε. Το κάθε άλλο. Είναι πάρα πολύ υποστηρικτικός στη δουλειά μου και στο να είμαι ανεξάρτητος, στο να κάνω τα πράγματα που κάνω. Οπότε αυτό είναι κάτι που γίνεται καμιά φορά χωρίς... δεν ξέρεις πώς γίνεται και ένας άνθρωπος προκαλεί αυτό το ενδιαφέρον στα μέσα, στο κοινό. Δηλαδή ήταν και αυτό ένα περίεργο πράγμα. Γιατί δεν σημαίνει ότι ο κάθε πολιτικός μεγάλο ενδιαφέρον. Εκεί ήταν το περίεργο που γίνεται και που είναι ανεξέλεγκτο και χωρίς κάποιο πλάνο. Κανείς δεν είχε πλάνο να γίνει αυτό, απλά έγινε. Οπότε κανείς μετά προσαρμόζει. Εντάξει, βέβαια η αρχή τότε το 2015 εκείνη πρώτη, αυτό το εξάμηνο ήταν τόσο πολύ έντονο που όλη μας η ζωή δηλαδή άλλαζαν τα πράγματα με τους χρόνους αυτούς της πολιτικής, το συμπυκνωμένο χρόνο, με έναν τρόπο που πράγματι δεν υπήρχε κάτι άλλο στη ζωή μας και εγώ προσπαθούσα να υποστηρίξω μια κατάσταση. Αυτή την προσπάθεια, τότε. Ναι. Από εκεί και πέρα όμως που μιλάμε τώρα γιατί ως άτομο και ως προσωπικότητα πώς συνέχισε αυτό, ήταν λίγο περίεργο που μετά ξαφνικά ήταν σαν να έπαψα να είμαι αυτή που ήμουν. Και πώς ένιωσες, πώς τα αντιμετώπισες και τι έκανες γι' αυτό? Δηλαδή έθεσες κάποια όρια, άλλαξε κάτι στη σχέση σας ή πώς το βίωσες όλο αυτό? Μου μιλάς τώρα για το πρώτο εκείνο εξάμηνο ή γενικότερα? Και γενικότερα, και τώρα και μετά. Ναι, είναι διαφορετικά λίγο τα ξεχωρίζω, γιατί το πρώτο εκείνο εξάμηνο απλά κατέγραφα. Ήμουν ενεργή με έναν τρόπο από πίσω κατέγραφα αυτά που γινόντουσαν με έναν τρόπο. Με το κινητό μου του έπαιρνα συνεντεύξεις κάθε μέρα, του μίλαγα για αυτά και τα κατέγραψα αυτά τα πράγματα. Και ήταν ένας τρόπος να μπορώ να είμαι ενεργή απλά υποστηρικτικά μόνο και μόνο για να μπορεί να μιλήσει, αλλά έκανα και κάτι. Δεν ήταν ότι απλά τον άκουγα, κατέγραφα αυτά τα πράγματα με το κινητό μου. Αυτό ήταν κάτι που τον βοήθησε πάρα πολύ. Από μόνη μου, δεν ξέρω γιατί. Όχι για να κάνω κάτι. Τον βοήθησε μετά που ήθελε να γράψει την ιστορία. Και πολλά πράγματα και ο ίδιος μπορεί να μην τα θυμόταν, αλλά όταν είχε τα interviews, τα βίντεο που του είχα τραβήξει,
ή τα audio, μπόρεσε να καταγράψει την ιστορία. Μετά από αυτό όμως, γιατί αυτό εντάξει έγινε και πέρασε, σαν μια θύελλα ας πούμε, μετά από αυτό συνέχισα, όπως σου είπα, τη δουλειά μου πάντα, δεν σταμάτησα ποτέ να κάνω έργα και ίσως παρόλο που άλλαξαν οι δυναμικές, μεταξύ μας τώρα με το Γιάννη η δυναμική, μπορώ να πω, αλλάζει συνεχώς, γιατί είμαστε σε μια επικοινωνία από την αρχή της σχέσης μας, σε έναν διάλογο όπου ένας δίνει πράγματα στον άλλον και ανταλλάσσουμε συνεχώς ιδέες. Με έναν τρόπο μπλέξαμε τους δύο κόσμους μας. Από την πρώτη στιγμή βρεθήκαμε σε αυτό το διάλογο τον δημιουργικό, ο οποίος μπλέκαμε ο ένας στα χωράφια του άλλου με έναν τρόπο, για να το πω λίγο απλά, αλλά με έναν τρόπο δημιουργικό που έφερνε για άλλα πράγματα. Οπότε ανάλογα και με το τι γινότανε, πάντα κάπως ο ένας ανταποκρινότανε στις συνθήκες του άλλου. Στην αρχή, τα πρώτα χρόνια, εκείνος ακολούθησε τις δικές μου περιπέτειες, όπου ταξιδέψαμε ανά τον κόσμο, μέσα από τις δημιουργίες. Μου το είχε πει και εδώ που είχαμε κάνει αυτή τη συνέντευξη και μου έλεγε και πόσο του άρεσε και όλο αυτό. Νομίζω ήταν και αυτό τον άλλαξε και τον ίδιο, διότι από εκεί που ήταν θεωρητικός και ακαδημαϊκός, μπήκε μέσα στη ζωή, δηλαδή με έναν τρόπο βίωσε και αυτός το κατά πόσον κάποια θεωρητικά κομμάτια που είχε ή ερευνητικά που είχε ψάξει σε σχέση με τα γεωπολιτικά, διότι το έργο αυτό που ίσως ανέφερε ήταν το κάτι 7 διαχωριστικές γραμμές, για το οποίο ταξιδέψαμε ο πρώτος χρόνος της σχέσης μας ήταν ταξίδια σε εμπόλεμες ζώνες στην ουσία. Οπότε εκεί και ο ίδιος ίσως είδε στην πράξη το τι σημαίνουν αυτοί οι διαχωρισμοί που τα είχε στη θεωρία ή τα είχε μελετήσει με έναν τρόπο. Οπότε θέλω να πω ότι κάπως υπάρχουν τα αντανακλαστικά σε εμάς, όπου ανάλογα με το τι συμβαίνει είμαστε ενεργοί και ο ένας μέσα στη ζωή του άλλου. Οπότε άλλαξαν μεν οι δυναμικές μετά, άλλαξαν τα πράγματα, αλλά προσαρμοζόμαστε σε αυτό. Πόσο σημαντικό πάντως είναι, ασχέτως όλων, εγώ δεν θα σας πάρω και ως δύο πολύ γνωστούς ανθρώπους, πόσο σημαντικό είναι τη σήμερον ημέρα, με όλα αυτά που βλέπουμε δίπλα μας, ένα ζευγάρι να είναι μαζί και να συνεχίζει και να αλληλοϊποστηρίζεται, να μπαίνει, όπως μου λες, ο ένας στη ζωή του άλλου, ο ένας να μην καπελώνει τον άλλον. Πόσο σημαντικό είναι αυτό, ο ένας να προωθεί τη ζωή του άλλου. Είναι και θέμα τύχης. Είναι θέμα τύχης να σου συμβεί αυτό, και είναι θέμα όταν σου συμβεί να το αναγνωρίσεις και να το διαφυλάξεις, να το δεχτείς σαν δώρο από τη ζωή και να το διαφυλάξεις μετά από το τι συμβαίνει γύρω μας. Και έχετε καταφέρει να το διαφυλάξετε, γιατί πραγματικά είναι δώρο ζωής αυτό. Έχουμε καταφέρει να το διαφυλάξουμε και δεν θέλω να σου δώσω μια εικόνα τέλεια, ότι όλα είναι τέλεια στη συμβίωσή μας και στη ζωή μας, γιατί έχουμε περάσει από 1000 κύματα. Αυτό που μπορώ να σου πω είναι ότι μέσα από τις περιπέτειές μας, που ήταν άλλες φορές πολύ ωραίες και θετικές και άλλες πολύ δύσκολες και καταφέραμε να επιβιώσουμε μέσα από αυτές, γίνεται πιο δυνατή η σχέση και πιο βαθιά. Και μπορώ να πω τώρα είναι και έχουμε μάθει ο ένας τον άλλο. Οπότε είναι πιο ωραία, πιο εύκολο. Πάμε λίγο στη Δανάη. Πώς η Δανάη από μια οικογένεια, όπως είπες, επώνυμη και με συγκεκριμένες προσλαμβάνουσες ενδεχομένως, έφτασε η Δανάη να κάνει αυτό που ήθελε, αυτό που πίστευε, μέσα στην πορεία σου. Να δούμε λίγο την πορεία σου. Ναι, ήμουν ένα παιδί πολύ αθλητικό, ενεργητικό, δηλαδή είχα πάντα μια περιέργεια να ανακαλύψω τον κόσμο και ήμουν πάντα πολύ της περιπέτειας. Η μητέρα μου είναι καλλιτέχνης, ο πατέρας μου ήταν επιχειρηματίας, αλλά οι γονείς μου και αυτοί μπορώ να πω ότι και εκείνοι ήταν πάντα πολύ στενό ζευγάρι και σε ένα πολύ δημιουργικό διάλογο επίσης. Δηλαδή είχαν πράγματα από κοινού που τους άρεσαν και τα μελετούσαν και τα λοιπά. Οπότε και εκείνος υποστήριζε τη μητέρα. Η μητέρα σου μου είπες είναι καλλιτέχνης. Από εκεί πήρες τα ερεθίσματά σου, από τη μητέρα σου περισσότερο? Σίγουρα τα πήρα από εκεί, αλλά απ' την άλλη εγώ αντιδρούσα σε αυτό, γιατί ήθελα να κάνω άλλα πράγματα. Δεν ήθελα να είμαι σαν τη μαμά μου. Απ' την άλλη τελικά οδηγήθηκα εκεί. Είχα μια έτσι, όπως σου είπα, περιέργεια να ανακαλύψω τον κόσμο, τη γη,
τον κόσμο στον οποίο ζούμε, με την έννοια αυτή του πλανήτη, δηλαδή των ανθρώπων που ζουν σε αυτό το πλανήτη και της φύσης. Και μ' άρεσαν πάντα τα ταξίδια και τελικά κατέληξα να πάω στο Λονδίνο να σπουδάσω γλυπτική και τέχνη και όταν γύρισα και όταν ξεκίνησα να δουλεύω κάνοντας τη δουλειά μου, η περιπέτεια αυτή, η αίσθηση της περιπέτειας ήταν η ανάγκη να ταξιδέψω ανά τον κόσμο και να δημιουργώ. Το πρώτο έτσι μεγάλο έργο που έγινε ήταν το Desert Breath, που έγινε το 1997, αλλά ξεκίνησε 3 χρόνια νωρίτερα. Και πάντα τα περισσότερα έργα σου, από ό,τι έχω δει, είναι έτσι σε ανοιχτούς χώρους και μεγάλα έργα. Συνομιλούν με το περιβάλλον, έτσι όπως λέμε installations, εγκαταστάσεις δηλαδή. Ναι, είναι installation, είναι εγκαταστάσεις και είναι και τέχνη της γης. Αυτό το πρώτο έργο, το Desert Breath, που το έκανα σε συνεργασία με την ξαδέλφη μου, την Αλεξάνδρα Στράτου και τη Στέλλα Κωνσταντινίδη, μια στενή φίλη, ήταν η ανάγκη, ξεκίνησε από την ανάγκη του να φύγουμε από την πόλη, από αυτή τη βολή, από όλο αυτό και να εξερευνήσουμε ένα τοπίο, το τοπίο της ερήμου, με το οποίο κάθε μία για κάποιο λόγο είχε μια σχέση με αυτή την αναζήτηση, μια ανάγκη να προχωρήσει σε αυτό, και θέλαμε να φύγουμε από το πώς εκλαμβάνεται η τέχνη μέσα από τις γκαλερί και τα μουσεία με έναν τρόπο και τη ζωή της πόλης. Και ξεκινήσαμε μια περιπέτεια. Αυτό από την αρχή όμως εμένα με ενδιέφεραν τα στοιχεία της φύσης πάρα πολύ στη δουλειά μου, ακόμα και από τις σπουδές μου. Δούλευα με το νερό, με τη γη και με κατασκευές. Με ενδιέφερε το πώς μπορεί να κινηθεί ο άνθρωπος μέσα σε αυτό και να δημιουργήσω μια εμπειρία για τον άνθρωπο. Και αυτά όλα γίνανε πολύ συγκεκριμένα μέσα στο έργο αυτό της ερήμου στην Αίγυπτο, όπου ήταν ένα περιπατητικό έργο μεγάλης κλίμακας, αλλά βέβαια η κλίμακα έχει να κάνει με το τοπίο. Δηλαδή υπάρχει η κλίμακα του ανθρώπου που είναι πεπερασμένη και η κλίμακα της ερήμου που είναι άπειρη. Και το πώς μπορείς να φέρεις αυτές τις δύο κλίμακες μαζί, ώστε να μπορεί τελικά να υπάρξει μια εμπειρία που είναι κοντά στην κλίμακα του ανθρώπου, αλλά διανοητικά θα μπορούσε να επεκτείνεται, ήταν ο λόγος πώς εξελίχθηκε αυτό το έργο σε 2 σπήρες. Αυτό με τη σπήρα και επίσης το έργο σου που βραβεύτηκε από το Ίδρυμα Μαμιδάκη με τίτλο «Η ενάρετη σπήρα», που είναι 112 κεραμικά αγγεία, μισά μέσα στη γη, μισά εξέχουν, τοποθετημένα σε σχήμα σπήρας. Η σπήρα τι αντιπροσωπεύει για σένα? Γιατί είναι και στο έργο της Αιγύπτου, έτσι δεν είναι? Ναι, εντάξει, η σπήρα είναι ένα σύμβολο το οποίο στην ανθρωπότητα και στην τέχνη είναι από πάντα. Έτσι είναι ακόμα και μέσα στο DNA μας. Υπάρχει μέσα στο σύμπαν. Για μένα είναι ένα σχήμα το οποίο είναι τρισδιάστατο και έχει συνεχή εξέλιξη. Δηλαδή δεν είναι στάσιμο, ούτε δυσδιάστατο. Αυτό είναι μαγευτικό και πιστεύω ότι γι' αυτό και είναι σύμβολο στους πολιτισμούς από την αρχή της ανθρωπότητας. Οπότε δεν μπορώ να πω, ναι, έτσι κάπως ξεκινάει. Για μας ξεκίνησε με την... Καταρχάς το δούλευα και αυτό, γιατί είναι ένα πολύ τραβηχτικό σχήμα που αν αρχίσεις να δουλεύεις με τη σπήρα, σε παίρνει και αυτή μέσα της με έναν τρόπο. Οπότε επαναλαμβάνεται σε τακτά χρονικά διαστήματα όταν χρειαστεί. Με τον Desert Breath έγινε για το λόγο που σου είπα, ότι κάπως αυτό βοήθησε στο πώς μπορεί να φέρεις μαζί την κλίμακα του ανθρώπου και την κλίμακα της ερήμου. Με το Ίδρυμα Μαμιδάκη, που ήταν μεγάλη μου ευτυχία να κερδίσω αυτό πέρσι το βραβείο και πολύ ωραία εμπειρία η υλοποίηση του έργου, προέκυψε γιατί αυτό βασίστηκε σε ένα προηγούμενο έργο που είχα κάνει στην Ελευσίνα. Και τη νύχτα αυτά φωτίζονται. Ναι, έχουν μέσα είναι μαύρα μέσα. Το έργο αυτό το αρχικό ήταν το «Πάνω στη γη κάτω από τα σύννεφα», το οποίο έγινε το 2017 στο πλαίσιο των Εσχυλίων και της πολιτιστικής πρωτεύουσας στην Ελευσίνα, με 1.200 πιθάρια, με τελείως διαφορετική όμως διαρρύθμιση. Και το έργο αυτό είχε στο DNA του το ότι μπορεί
είχε να κάνει με το πώς να εξελιχθεί σε άλλα μέρη. Είχε να κάνει λίγο με το προσφυγικό, τη σχέση και της Ελευσίνας με το προσφυγικό κομμάτι, με τη σχέση της Δήμητρας και της Περσεφόνης με τον κύκλο της ζωής και του θανάτου και αυτά τα πράγματα, έχοντας μία ροή, πώς μπορεί τελικά να ενωθούν με τον ορίζοντα και με την εξέλιξη, τέλος πάντων, της ανθρώπινης ζωής. Και έτσι η ιδέα μου ήταν αρχικά ότι αυτό το έργο, τα 1000 τόσα πιθάρια, γιατί ήταν προσωρινό στην Ελευσίνα, θα μπορούσαν να βρουν κάποιους άλλους τελικούς προορισμούς και να αλλάξουν, να πάρουν και κάτι νέο από το περιβάλλον. Οπότε όταν έκανα την αίτηση για το Ίδρυμα, για την ανοιχτή πρόσκληση που κάνουν κάθε χρόνο, ήταν το ζητούμενο να γίνει ένα site-specific έργο, τοποειδικό, όπως λέμε στα ελληνικά, και ήθελα να βρω κάτι που να το συνδέει περισσότερο με την Κρήτη. Με την Κρήτη ήδη είχε τη σύνδεση, γιατί αυτά τα κεραμικά αγγεία είχαν δημιουργηθεί στην Κρήτη, στο Θραψανό, που είναι ένα χωριό το οποίο ασχολείται από την αρχαιότητα με τα κεραμικά αγγεία. Αλλά ήθελα ακόμα να βρω μια εξέλιξη του έργου, πώς μπορούσε να συνδεθεί, και επειδή από μικρή είχα πάει και με τους γονείς μου στη Φεστό, μου είχε μείνει ο δίσκος της Φεστού και αυτό το σπυροειδές, που είναι πολύ διαφορετικό βέβαια από το καθαρά γεωμετρικό. Είναι ένα διαφορετικό, και με μάγεψε το γεγονός ότι δεν έχει αποκρυπτογραφηθεί και η γραφή, η β' μινοϊκή, που είναι αυτή. Οπότε είναι τα 112 σύμβολα που βρίσκονται στο δίσκο της Φεστού, και χρησιμοποίησα τα 112 κεραμικά αγγεία από το αρχικό έργο, τα οποία μπήκανε σε αυτή τη σπυροειδή, ακριβώς ακολούθησαν τη μορφή της σπήρας του δίσκου της Φεστού. Και έτσι αυτό επίσης βοηθάει, ενώ έχει πολύ μικρότερη έκταση αυτό το έργο, ακολουθώντας όμως τη σπυροειδή του, τη μορφή, επεκτείνεται και το βίωμα. Δηλαδή γίνεται μεγαλύτερη η απόσταση που περπατάς. Στα έργα σου, όταν βλέπεις κόσμο να τα παρατηρεί, έχεις κάτσει ποτέ, ας πούμε, πιο πίσω να δεις τις αντιδράσεις του? Ναι, είναι από τα πιο σημαντικά πράγματα που μου δίνουν έναυσμα να κάνω αυτά τα έργα. Δηλαδή με ενδιαφέρει πολύ. Καταρχάς με ενδιαφέρει να απευθύνομαι σε όλο τον κόσμο και όχι στους ειδικούς της τέχνης. Οι αντιδράσεις, ας πούμε, των παιδιών για μένα είναι το πιο μαγικό και το πιο ωραίο πράγμα που έχω. Και τι έχεις δει, τι έχεις πάρει? Τα περισσότερα πράγματα, τα περισσότερα. Το καταλαβαίνουν, πιστεύεις, τα παιδιά? Τι καταλαβαίνουν? Πραγματικά πολλές φορές απορώ όταν τα παιδιά, ας πούμε, τα πηγαίνουν, ξέρεις, εκδρομή σε ένα μουσείο ή να πάνε να δουν ένα χώρο τέχνης. Πραγματικά απορώ, τους αρέσει ή απλά πάνε? Πρέπει να τα συνεπάρει, νομίζω, κάτι. Νομίζω ότι ειδικά τέτοιου είδους έργα, ίσως γι' αυτό και εγώ κατευθύνθηκα σε αυτό το είδος της τέχνης, που έχει να κάνει με τη συμμετοχικότητα, με τα υλικά της φύσης, όπου μπορείς να βρέξεις το χέρι σου μέσα ή να περπατήσεις ξυπόλυτο στο χώμα ή οτιδήποτε, να το καταλάβεις. Δηλαδή να γίνουν μέρος της τέχνης κατά κάποιο τρόπο. Να σου απαντήσω από την προσωπική μου εμπειρία. Γιατί όταν ήμουν 9 χρονών ήταν μια έκθεση που εμένα με επηρέασε τρομερά, του Γλύπτη του Τάκη, στην Γκαλερί Ζουμπουλάκη. Πρέπει να ήμουν 9 χρονών. Και θυμάμαι, είχε κάνει κάτι μεταλλικές πλάκες στον τοίχο, απλά σκέτα, λαμαρίνες στον τοίχο, κρεμασμένες, παραλληλόγραμμες, και κάτω στο δάπεδο είχε τα ψιά που είχαν ερηνίσματα σιδήρου. Και έπαιρνε κανείς, αυτό ήταν το ζητούμενο, τα ερηνίσματα και τα πέταγε στη μεταλλική πλάκα, και αυτά, επειδή ήταν μαγνήτης, ακολούσαν. Μαγνήτης πρέπει να ήταν η μεταλλική πλάκα, η λαμαρίνα. Και πάντως κολλούσαν και κάνανε σχήματα. Και αυτό το πράγμα εμένα με μάγεψε και πιστεύω καθόρισε την πορεία μου από εκεί πέρα. Εντάξει, εκτός από το βίωμα, το ότι είχα τη μητέρα μου να δουλεύει και έκανα και εγώ τα δικά μου μικρά γλυπτά δίπλα της. Αλλά αυτό με την έκθεση του Τάκη ήταν για μένα καθοριστικό. Και νομίζω ότι πάντα αυτό είναι για μένα ίσως ένα ζητούμενο. Το επόμενο που μπορώ να σου πω είναι ότι ο γιος μου, όταν ήταν 6 χρονών περίπου, σε αυτή τη μαγική ηλικία που τα παιδιά λένε τα πιο ωραία πράγματα, είχα κάνει ένα έργο που ίσως είναι για μένα το πιο αγαπημένο μου στην πορεία της δουλειάς μου. Το Breathe, αναπνεύστε, το οποίο το είχα κάνει στα Καμίνια. Ήταν στην πρώτη μου ατομική έκθεση μετά την Biennale της Βενετίας, στα Καμίνια του Πειραιά, στους Κυλινδρόμυλους του Σαραντόπουλου που με είχαν φιλοξενήσει οι χώροι αυτοί, και είχα φτιάξει ένα δωμάτιο από χώμα, μια τεράστια, 500 τετραγωνικά περίπου ήταν, 30 μέτρα επί 15, μια παλιά αποθήκη, την οποία τη γέμισα με χώμα. Και έφτιαξα μια κατασκευή στο κέντρο του χώρου που έκανε την κίνηση της αναπνοής. Το χώμα, και είναι
αυτό είχε να κάνει με το πώς μπορεί η γη να είναι ένας ζωντανός οργανισμός. Και τι σου είχε πει ο γιος σου? Και είχαν πάει με το σχολείο. Όχι όταν. Μπορεί να είχε πάει και μαζί μου, αλλά πάντως πήγανε με τον νηπιαγωγείο και εγώ δεν το ήξερα. Και μετά μου λέει: μαμά, αυτό το έργο ήταν το καλύτερό σου, λέει, γιατί όταν το έβλεπα από μακριά, θα ήταν σαν αν ήμουν στην έρημο και το έβλεπα από μακριά, μάλλον έτσι μου είπε, θα ήταν σαν να έπινε όλη η γη. Οπότε αυτό είναι η απάντηση. Δεν έχω να σου πω. Πραγματικά αυτό είναι η απάντηση. Όταν ασχολείσαι με ένα έργο, να το πω έτσι, όπως έχουμε την εικόνα των καλλιτεχνών, που όπως μέσα από ταινίες που τη βλέπουμε, ότι αφοσιώνονται σε αυτό και είναι σαν να φεύγουν από τον υπόλοιπο κόσμο, να μην έχουν επικοινωνία, να είναι σε αυτό αφοσιωμένοι. Είσαι έτσι κι εσύ ή όχι? Ή δεν σημαίνει αυτό? Είναι πάρα πολύ έτσι. Δηλαδή, κοίταξε, για να είμαι και πιο. Δηλαδή, μπορεί να περνάνε οι μέρες και να μην το καταλαβαίνεις, ας πούμε. Όχι, δεν είναι έτσι ακριβώς, γιατί. Να πω κάτι που ίσως απομυθοποιεί και λίγο κάποια πράγματα. Στη δουλειά μου και στη δουλειά μας οι καλλιτέχνες, νομίζω το 90% του χρόνου είναι τα πρακτικά και τα δύσκολα πράγματα που έχεις να κάνεις ώστε να υλοποιηθεί ένα έργο, ειδικά σε αυτά τα έργα. Που είναι μεγάλα. Που είναι μεγάλης κλίμακας και είναι σαν μια παραγωγή, σαν να κάνεις μια ταινία. Δηλαδή, έχεις συνεργασία με πάρα πολλούς ανθρώπους, είναι σε βάθος χρόνου. Μπορεί ένα έργο να πάρει από 3 έως και 5 χρόνια κάποιες φορές. Οπότε είναι μια διαδικασία που έχει πάρα πολύ. Από το πώς θα χρηματοδοτηθεί το έργο, πώς θα οργανωθεί το έργο, πώς θα μπει στην παραγωγή το έργο, πώς μετά θα υλοποιηθεί για να έρθει, να μπορεί να έρθει το κοινό σε αυτό το έργο. Οπότε είναι πάρα πολλά στάδια και πολύς ο χρόνος. Την ώρα όμως υπάρχουν 2-3 στάδια, όπως είναι για μένα ένα στάδιο πολύ που έτσι μου δίνει, με γεμίζει πολύ, είναι το να λύσω το έργο. Δηλαδή, έχεις διάφορα ερεθίσματα. Που για μένα, επειδή τα έργα μου είναι η αντίδρασή μου σε έναν χώρο, σε έναν τόπο, σε ένα τοπίο, μπορεί ακόμα και αρχιτεκτονικά ή ακόμα και σε μια συνθήκη, αφουγκράζομαι και αρχίζω να επεξεργάζομαι αυτό που ίσως δεν φαίνεται διαγυμνού οφθαλμού, αλλά είναι εκεί. Και αυτό το φέρνω στην επιφάνεια, ώστε μετά να μπορεί ο θεατής να το βιώσει και να το δει. Αυτή η διαδικασία μέχρι να λυθεί το έργο είναι λίγο σαν μια μαθηματική εξίσωση, γιατί παίρνεις κάποιο έναυσμα από το περιβάλλον, από το οτιδήποτε, το ζητούμενο, και αρχίζεις να σκέφτεσαι κάποιες ιδέες και μετά αρχίζουν να μπαίνουν αυτές κάτω και μετά αρχίζεις να απορρίπτεις κάποια πράγματα ή κάποια άλλα να είναι πιο σημαντικά. Είσαι σε διάλογο με κάποιους ανθρώπους που συνεργάζεσαι για αυτό το πράγμα και κάποια στέκουν και κάποια άλλα όχι. Οπότε είναι το κομμάτι αυτό της πραγματικής δημιουργίας που είναι το conceptual, είναι το διανοητικό μέρος του έργου. Όταν αυτό λυθεί, μετά αρχίζουν οι δυσκολίες οι πιο πρακτικές και μετά όταν είναι να υλοποιηθεί, εκεί είναι η άλλη δεύτερη μεγάλη χαρά, όπου εκεί χάνεσαι τελείως. Εκεί χάνεσαι σε αυτό, τελείως. γιατί ας πούμε όταν κάναμε το έργο στην Κρήτη τώρα, που είναι ίσως το πιο πρόσφατο μεγάλο έργο, πέρσι τέτοια εποχή, είσαι εκεί ας πούμε ένα μήνα και είσαι full, δηλαδή δεν υπάρχει πρωί, μεσημέρι, βράδυ, από την Ανατολή μέχρι τη Δύση, είναι το μυαλό σου εκεί. Σε αυτή τη φάση φαντάζομαι πολύ δημιουργικό αυτό και πολύ σε γεμίζει, έτσι δεν είναι? Ναι, βρίσκεσαι σαν να μπαίνεις σε ένα παράλληλο χρόνο, όπου άλλα πράγματα έχουν σημασία. Δηλαδή είσαι στοχοπροσιλωμένος σε αυτό το πράγμα και ξεχνάς λίγο την καθημερινότητα, τα πράγματα που έχουμε όταν η ζωή μας είναι πιο φυσιολογική και για μένα είμαι λίγο σαν στρατιώτης όταν γίνεται αυτό το πράγμα και μπαίνω σε αυτόν τον κόσμο. Δανάη, ήταν έτσι μια πορεία που έχω στην τέχνη σου και στη δουλειά σου, το γεγονός ότι είσαι η σύζυγος του Γιάννη Βαρουφάκη, σου έχει κοστίσει? Μου έχει κοστίσει, για να είμαι ειλικρινής. Καλός ή κακός, οι άνθρωποι που υποστηρίζουν την τέχνη είναι αυτοί που έχουν τα χρήματα να υποστηρίξουν την τέχνη, που είναι και άνθρωποι που με έχουν υποστηρίξει στο παρελθόν. Κάποιοι ακόμα υποστηρίζουν. Ας πούμε, εγώ δεν πίστευα ότι θα πάρω το βραβείο Μαμιδάκη και ο Γιάννης σίγουρα δεν το πίστευε. Μου λέει: χάνεις το χρόνο σου. Και είπε: όχι, εγώ δεν το βάζω κάτω. Θα το κάνω. Και τελικά, ας πούμε, τώρα λέω ένα καλό παράδειγμα για να μην πω το κακό. Σίγουρα επηρέασε, ας πούμε, κάποιους να μην θέλουν να με υποστηρίξουν λόγω της πολιτικής, που είναι πάρα πολύ άδικο και λάθος, πιστεύω, γιατί δεν μπορείς να ταυτίζεις μια γυναίκα με τον άντρα της και με την πολιτική. Το θεωρώ λάθος όταν κάποιος έχει μια πορεία στο χρόνο και είναι κάποιος που μπορεί να είναι συλλέκτης. Δηλαδή δεν είναι ότι
Ξέρω εγώ, γι' αυτό το λόγο έκανε. Δηλαδή, υποστηρίζεις ένα καλλιτέχνη στο βάθος του χρόνου. Αυτό έχει σημασία. Όμως, υπάρχουν και τα πολύ καλά παραδείγματα, όπως αυτό, όπου τελικά μέσα από 600-700 αιτήσεις που ήταν παγκοσμίως για το βραβείο Μαμηδάκη, το κέρδισα. Άρα έβαλα τα δυνατά μου. Δηλαδή, δεν το βάζω κάτω κι εγώ. Είμαι μαχήτρια και θα το πάω. Έκανα μια πολύ καλή, πιστεύω, ιδέα, γιατί προφανώς το κέρδισα αυτό. Δηλαδή, ακούγεται ίσως άσχημο να λέω κάτι. Όχι, γιατί υποστηρίζεις τη δουλειά αλλά το δούλεψα πάρα πολύ. Ναι. Να είναι πραγματικά μια καλή πρόταση που δεν θα μπορούσε να έχει τρύπη. Γιατί ήταν πάνω και στην ειδικότητά μου, για να πω την αλήθεια. Δεν υπάρχουν πολλοί στην Ελλάδα που να ασχολούνται με τη land art και με την. Αλλά υπάρχουν τέχνη. και κακές περιπτώσεις. Υπάρχουν, δυστυχώς. Πολλοί που δεν θέλουν καθόλου να έχουν. Και πιστεύεις ότι σε αυτό μπορεί να παίζει σίγουρα ρόλο η πολιτική. Το γεγονός μάλλον ότι στην εξίσωση υπάρχει και ο παράγοντας Γιάννης Βαρουφάκης και Μέρα25 ενδεχομένως. Όταν κάποιοι άνθρωποι. Κοίτα, είναι και κάπως φυσικό. Δηλαδή, όταν το Μέρα25 έχει σαφείς θέσεις για συγκεκριμένα ζητήματα και κομμάτια, ξέρεις, κάποια ζητήματα συγκεκριμένα, είναι λογικό και αυτοί οι άνθρωποι, αλλά και εγώ δεν να μην θέλω να δεχτώ ίσως την υποστήριξη κάποιων οργανισμών που μπορεί να καταστρέφουν, ας πούμε, το περιβάλλον, για να μην στο πω στο πολύ ακραίο, στο πολιτικό καθαρά. Και αυτό βέβαια η τέχνη είναι πολιτική. Η τέχνη είναι πολιτική. Δεν είναι άνευ πολιτικής, κάθε άλλο. Και ένας από τους λόγους που με ενδιαφέρει το κομμάτι του περιβάλλοντος είναι, δηλαδή στη δουλειά μου δεν είναι τυχαίο που επιλέγω να επικεντρωθώ στο πώς καταστρέφουμε τον πλανήτη και να αναδείξω τη σημασία που έχει η σχέση μας με αυτό τον πλανήτη και να θυμίζω αυτό το πράγμα μέσα από τη δουλειά μου. Οπότε αυτά κάπως πάνε και όλα μαζί. Δηλαδή και εγώ δεν θα ήθελα να δεχτώ ίσως χρήματα από έναν οργανισμό που δεν συμφωνώ μαζί του και ιδεολογικά, ας το πούμε έτσι. Οπότε είναι και διπλό. Δεν είναι μόνο ότι το Μέρα25 ή ο Γιάννης με τις πολιτικές του απόψεις απομάκρυναν κάποιους ανθρώπους. Ναι, έγινε αυτό, αλλά και εγώ η ίδια, κάνοντας τις επιλογές μου, για τις οποίες δεν μετανιώνω καθόλου, ήταν μια επιλογή. Αλλά το περίεργο είναι, που σου είπα και πριν, ότι αυτό δεν με σταμάτησε τελικά. Ίσως μπορώ να πω, η αλήθεια είναι ότι ίσως την τελευταία δεκαετία έχω κάνει τα πιο σημαντικά μου έργα. Δεν ξέρω πώς έγινε. Ποίησμοσες. Ναι. Ίσως ενδεχομένως είπες δεν θα αφήσω αυτό να με πάει εμένα πίσω, γιατί έχω τη δική μου οντότητα. Είμαι η Δανάη Στράτου. Ναι. Όχι είμαι η Δανάη Στράτου, είμαι αυτή που είμαι. Δηλαδή δεν μπορώ να φανταστώ τον εαυτό μου να έχει αξία η ζωή μου άμα δεν δημιουργώ και δεν κάνω την τέχνη μου. Δεν μπορώ να φανταστώ ότι έχω λόγο ύπαρξης. Εντάξει, εννοείται ότι λατρεύω τα παιδιά μου, τώρα το εγγονάκι μου. Έχεις γίνει και γιαγιά. Ναι, και είναι η μεγαλύτερη ευτυχία. Και είναι το πιο ωραίο πράγμα στη ζωή. Πιστεύω να μπορείς να έχεις αυτά τα πράγματα όλα και να δίνεσαι στην οικογένειά σου, στους ανθρώπους που αγαπάς και ταυτόχρονα να μπορείς να δημιουργείς. Δεν είμαι... ίσως έχω κατηγορηθεί και από... όχι τώρα στο πολιτικό επίπεδο, γενικά στη ζωή μου, από το γεγονός ότι δεν συμβιβάζομαι. Τα θέλω, δουλεύω για να μπορώ να τα έχω όλα. Αυτό το έχεις περάσει και στα παιδιά σου? Το δεν συμβιβάζομαι ή προσπαθείς? Το εύχομαι. Πιστεύω ότι μέσα από το παράδειγμα περνάμε πράγματα στα παιδιά μας και όχι από τα μαθήματα. Και γι' αυτό ήταν και πολύ συνειδητή μου επιλογή να μην τα παρατήσω. Δηλαδή, ασχολήθηκα πολύ με τα παιδιά, ειδικά τα πρώτα χρόνια, αλλά δεν δέχτηκα να κάνω πίσω τη δουλειά μου. Επειδή έγινες μητέρα. Και ήταν πολύ συνειδητή απόφαση. Έγινες μητέρα και σε μικρή ηλικία. Έγινα σε μικρή ηλικία, δηλαδή πριν τα 30 είχα κάνει και τα 2 μου παιδιά. Κανονική ηλικία είναι βέβαια. Ναι, εντάξει. Όπως λέω κι εγώ καμιά φορά στη μητέρα μου λέει κανονική ηλικία είναι πριν τα 30. Εμείς γινόμασταν πιο μικρές. Τώρα έχουν αλλάξει τα πράγματα. Έχουν αλλάξει τα πράγματα και βλέπεις, ας πούμε, ότι οι γυναίκες πάνε πιο μετά, δηλαδή και μετά τα 40. Ναι, και ίσως αυτό έχει τα θετικά του. Και το κάθε ένα έχει τα θετικά και τα αρνητικά. Και εγώ ίσως δεν ήμουν τόσο προετοιμασμένη να είμαι μαμά στα 26-27 μου, ας πούμε, αλλά έτσι έγινε και είμαι πολύ χαρούμενη γι' αυτό. Οπότε υποστηρίζω τις επιλογές μου. Και τότε πραγματικά ήταν συνειδητή η απόφαση αυτή, ότι μέσα από το παράδειγμα της ζωής μου πιο πολύ έχω να τους δώσω και να τους εμπνεύσω. Να ζήσουν τη ζωή όπως τη θέλουν. Και βασικά για μένα ένα ζητούμενο από τα πολύ
από τα πολύ μικρά μου χρόνια ήταν να τιμήσω τη ζωή που μου δόθηκε, δηλαδή να την βιώσω στο 100%. Η μεγάλη μου αγωνία, ακόμα και από παιδί, ήταν να μην αφήσω να περάσει τη ζωή και δεν κάνω τα πάντα, ό,τι μπορώ. Και αυτό νομίζω με χαρακτηρίζει ίσως. Να Οπότε τιμήσεις δεν το βάζω. τη ζωή που σου δόθηκε. Ναι. Μου άρεσε πάρα πολύ αυτό σαν έκφραση. Και το προσπαθείς ακόμα και σήμερα, έτσι δεν είναι? Δεν σταματάει Πιο πολύ. νομίζω αυτό. Πιο νομίζω πολύ. Όσο μεγαλώνεις έχεις πιο πολύ δύναμη. Πιο πολύ δύναμη, όχι μόνο και ψυχική εννοείται. Θεωρείς ότι οι γυναίκες έχουμε σοφία που αποκτούμε. Αυτό θέλω να σου πω, ότι οι γυναίκες μεγαλώνοντας έχουμε περισσότερο. Εγώ το βλέπω και από μένα, ότι είμαι πολύ καλύτερα μέσα μου, ας πούμε, μεγαλώνοντας, παρά μέσα μου. Δηλαδή, έχεις μεγαλύτερη σοφία, αυτό θέλω να πω. Νομίζω ναι, εφόσον είναι κάτι το οποίο το προσπαθείς και το καταλαβαίνεις. Δηλαδή, αν σε ενδιαφέρει να είσαι σε επαφή με τον εαυτό σου, με την αλήθεια σου, και δεν το αφήνεις αυτό το πράγμα, και δεν είσαι έτοιμος να συμβιβαστείς ή να παρασυρθείς. Θυμάμαι τα πρώτα μου έργα, ίσως από τα πρώτα στο πανεπιστήμιο, ήταν αυτό και μια έτσι αιμονή ίσως που έχω με κάποια πράγματα που είναι η ευθεία, η γραμμή, που ήταν για μένα η έννοια του ότι να μην χάσω το δρόμο μου και μπω σε ένα από τα πλαϊνά δωμάτια και μου κλείσει η πόρτα αυτή και μετά δεν μπορούσα να ξαναβρω το δρόμο μου. Ναι. Τώρα λίγο στο λέω λίγο σχηματικά, αλλά ήταν μια αγωνία από πολύ, υπαρξιακή αγωνία από μικρή. Ναι. Και αυτό με καθοδήγησε σε όλη μου τη ζωή να μην χάσω τους στόχους μου. Πιστεύω ότι ήταν κάτι που μου το πέρασαν αυτό και οι γονείς μου, ειδικά ίσως η μητέρα μου αυτό. Ναι. Με καθορίζει αυτό και ελπίζω και τα παιδιά μου να το... Αλλά όπως λέω, ήταν πολύ συνειδητό να μην κάνω μαθήματα στα παιδιά μου, αλλά μέσα από την ίδια μου τη δική μου, το πώς βιώνω τη ζωή μου και το πώς προσπαθήσουν να πάρουν αυτά πράγματα. Ναι. Τώρα τι θα ήθελες να μοιραστείς με τον κόσμο, τι ετοιμάζεις, ποιο είναι αυτό που θέλεις να μοιραστείς, που υπάρχει μέσα σου, που θες να το βγάλεις? Τώρα είμαι σε μια διαδικασία. Η επόμενη ατομική έκθεση, η οποία ετοιμάζω και τη δουλεύω εδώ και 2-3 χρόνια σχεδόν, μπορώ να πω, είναι βασικά ένας αποχαιρετισμός στη μητέρα μου μέσω του έργου. Αισθάνθηκα την ανάγκη, γιατί είχα μια δύσκολη κάπως σχέση με τη μητέρα μου. Δεν ήταν εύκολη, όπως πολύ συχνά είναι με τις μαμάδες και κόρες. Άλλο η αγάπη και η εκτίμηση και όλα αυτά, γιατί και τη θαυμάζω και την αγαπάω, αλλά αισθάνθηκα την ανάγκη να βρεθώ σε ένα διάλογο μαζί της μέσω του έργου. Έγραφε και ποίηματα, εκτός από το ότι ήταν γλύπτρια, και κάπως από εκεί βρήκα την αρχή του να μπω στο διάλογο αυτό μαζί της. Σε μια παραλία στην Ιθάκη με τον Γιάννη βρεθήκαμε εκεί, που λέγεται Αφάλες, μια παραλία με ολόλευκα στρογγυλά βότσαλα, και μου έφερε αυτό στο νου ένα ποίημα που έχει γράψει, το Βότσαλο Θαυμαστό, που μιλάει για το πώς διαμορφώνεται τελικά μέσα στους αιώνες, μέσα από τα στοιχεία της φύσης, ένα βότσαλο που φτάνει στα χέρια του ανθρώπου, ολοστρόγγυλο. Και από εκεί πήρα το έναυσμα και ξεκινάω με αυτόν τον τρόπο να βρίσκομαι σε αυτό το διάλογο, και αυτή η έκθεση προγραμματίζεται για το φθινόπωρο τώρα που μας έρχεται, ναι, σε συνεργασία με το Μέγαρο Μουσικής Αθηνών. Και γιατί αποχαιρετισμό στη μητέρα σου? Η μητέρα μου είναι στο τέλος της ζωής της. Δυστυχώς έχει τη χειρότερη ασθένεια που μπορεί να έχει κανείς, που είναι το Alzheimer, οπότε είναι δύσκολο να επικοινωνήσουμε πια, και αισθάνθηκα την ανάγκη να τιμήσω τη ζωή της και το έργο της και να βρεθώ σε αυτό το διάλογο μαζί της για να την Πώς είναι να έχεις απέναντί σου έναν άνθρωπο ο οποίος παλεύει με αυτή την ασθένεια? Και το λέω γιατί και μπορεί να μας βλέπουν τώρα άνθρωποι οι οποίοι έχουν στο οικογενειακό τους περιβάλλον και βιώνουν και ζουν τέτοιες καταστάσεις, και φαντάζομαι ότι είναι πολύ δύσκολο. Είναι πάρα πολύ δύσκολο, πιστεύω, γιατί όταν χάνει κανείς το μυαλό του, χάνει αυτό που είναι. Και οι άνθρωποι που είναι οι άνθρωποι του, και αυτοί υποφέρουν επίσης. Και ο άνθρωπος ο ίδιος, που να είναι πάρα πολύ τρομακτικό στα πρώτα στάδια, που κανείς φαντάζομαι έχει και τη συνείδηση αυτή και σιγά σιγά χάνεται. Αλλά για τους ανθρώπους που είναι δίπλα, η οικογένεια, είναι εξίσου επώδυνο. Γιατί σιγά σιγά χάνεις τον άνθρωπό σου και μπορεί να είναι εκεί το σώμα του, αλλά ο ίδιος δεν είναι πια εκεί. Ίσως είναι ένα κομμάτι του πνεύματός του. Αυτό που είναι εντυπωσιακό, μπορώ να πω ότι είναι ο διάβλος επικοινωνίας, είναι η αγάπη μόνο που μένει. Τίποτε άλλο. Δηλαδή, μπορεί να λάμψει για ένα λεπτό, ή να σου χαϊδεύει το χέρι, να μου το χαϊδεύει, να τη φυλάω, να με φυλάει.
Αλλά αυτό είναι που φεύγει τελευταίο μάλλον. Ναι, είναι δύσκολο πραγματικά. Και κλείνοντας, θέλω να σε ρωτήσω έτσι, ποιος είναι πιο σκληρός, ο κόσμος της πολιτικής ή ο κόσμος της τέχνης? Και οι δύο νομίζω. Και οι δύο, Βέβαια μπορώ να πω ότι ο κόσμος της τέχνης πάλι εξαρτάται πώς τα βλέπεις, γιατί και τα δύο είναι απαραίτητα. Είμαστε κοινωνία ανθρώπων, έτσι, οπότε αυτά πάνε μαζί. Δηλαδή και η τέχνη και η πολιτική. Ίσως η τέχνη είναι προϋπάρχουσα στην κοινωνία. Έτσι, από την αρχή του ανθρώπου υπήρχε η ανάγκη της έκφρασης του ανθρώπου. Δηλαδή δεν μπορώ να φανταστώ την ανθρωπότητα χωρίς τον πολιτισμό, χωρίς την δημιουργία. Η πολιτική είναι ίσως πιο μετέπειτα, αλλά και αυτή είναι εξίσου νευραλγική σημασία, πιστεύω, για το πώς οργανωνόμαστε ως κοινωνία τελικά. Κάποιες ιεραρχίες κάπως πρέπει να υπάρχει ένας κανόνας. Οπότε η πολιτική σαν βάση θα έπρεπε αυτά να εξυπηρετεί την κοινωνία και όχι το αντίθετο που συμβαίνει σήμερα. Όμως νομίζω ότι αν τα δούμε λοιπόν στο πώς είναι η πραγματική ανάγκη του, γιατί έχουμε την ανάγκη να δημιουργούμε ή την ανάγκη να είμαστε μια οργανωμένη κοινωνία, είναι θετικά πράγματα, έτσι. Και τα δύο όμως τελικά, όπως εξελίσσεται η ανθρωπότητα και ο άνθρωπος, και το βλέπουμε και το βιώνουμε σήμερα σε τόσα πράγματα, είμαστε σε ένα πολύ επικίνδυνο στάδιο για την ανθρωπότητα, έτσι. Νομίζω αυτοκαταστρέφουμε την ύπαρξή μας και την πιθανότητα να υπάρξουμε στο μέλλον, όχι εμείς οι ίδιοι, τα παιδιά μας, τα εγγόνια μας, τα δυσέγγονά μας. Είναι πολύ σκληρή η πραγματικότητα αυτή, και εκεί πέρα λοιπόν, για μένα να σου πω, η αρρώστια της εποχής μας είναι η απληστία. Αυτό χαρακτηρίζει τα πάντα λοιπόν, είτε είναι στην πολιτική είτε στην τέχνη. Δυστυχώς πλέον πολλοί άνθρωποι ενδίδουν σε αυτό το συναίσθημα, στην απληστία, και αυτό είναι η αρχή όλων των κακών για μένα. Και ποιο είναι το αντίδοτο? Υπάρχει αντίδοτο? Φυσικά, θεωρείς? γιατί οι άνθρωποι έχουμε όλα μέσα μας, και το καλό και το κακό. Το θέμα είναι να προσπαθούμε. Δεν ξέρω, δεν μπορώ να μιλήσω για όλους τους ανθρώπους. Εγώ μπορώ να σου πω εγώ τι παλεύω. Ναι. Προσπαθώ πάντα η εκκίνηση των πραγμάτων μέσα μου είναι από το μέρος της αγάπης, από το καλό. Το καλό για όλους. Να υπερτερείς το καλό. Και όχι να σκέφτομαι, ξέρεις, το σημαντικό είναι, να μην σκεφτόμαστε τον εαυτό μας, να μην έχουμε ιδιοτέλεια, γιατί δεν βοηθάει αυτό σε κάτι. Δηλαδή πρέπει, αν όλη μαζί η κοινωνία κάνει κάτι καλύτερο, σκέφτεται το καλό, τότε όλοι μπορούμε να ωφεληθούμε. Δυστυχώς θα πρέπει δεν μπορώ να χάσω την ελπίδα μου. Πιστεύω ότι η ελπίδα πραγματικά πρέπει να πεθαίνει τελευταία, και κάθε μέρα που ξυπνάω και μέσα στη νύχτα που ξυπνάω σκέφτομαι αυτά που με απασχολούν, δηλαδή να προσπαθούμε να πολεμάμε για το καλό και να μην αφινόμαστε, να μην αφεθούμε. Πρέπει να πολεμήσουμε για να καταφέρουμε να συνεχίσουμε να υπάρχουμε ως άνθρωποι, και θα πρέπει να σταθούμε στο ύψος μας και να πολεμήσουμε για αυτά, να αγωνιστούμε για τα θετικά πράγματα, αυτό που είπα πριν ίσως, μου δόθηκε το δώρο της ζωής. Να τιμήσουμε αυτό. Δηλαδή θα αφήσουμε να καταστρέψουμε αυτόν τον πλανήτη και τους συνανθρώπους μας? Γιατί για να είναι 5 άνθρωποι στον πλανήτη που ωφελούνται από αυτό και 3 εταιρείες? Γιατί εκεί έχουμε φτάσει. Πρέπει να τιμάμε τη ζωή και να τιμάμε την κάθε μέρα μας. Δηλαδή όταν βλέπουμε να γίνονται και να στεκόμαστε ο ένας στον άλλον. Μαζί όλοι, εμείς είμαστε οι πολλοί, οι άνθρωποι έχουν την καλοσύνη μέσα τους. Είμαστε οι πολλοί. Πρέπει να σταθούμε στο ύψος και να μην αφεθούμε, να πιστεύουμε ότι δεν έχουμε άλλη επιλογή. Γιατί η επιλογή είναι η αντίσταση. Δανάη μου, να σε ευχαριστήσω πολύ για την κουβέντα που είχαμε σήμερα και για τα όσα είπαμε. Εγώ σε ευχαριστώ ιδιαίτερα. Ήταν απολαυστική η συζήτηση, μπορώ να πω. Ειδικά τώρα προς το τέλος. Ναι, δεν ξέρω, έτσι. Ναι, και για μένα. Γιατί είπαμε έτσι αλήθειες και πράγματα τα οποία μας απασχολούν. Νομίζω βγήκαμε και λίγο εκτός πλαισίου και πάντα τις χαίρομαι αυτές τις συζητήσεις. Ελπίζω και ο κόσμος να το χάρει και το ίδιο. Ναι. Να είσαι καλά, Δανάη, σε ευχαριστώ πολύ. Λοιπόν, κυρίες και κύριοι, ακόμα ένα spotlight έφτασε στο τέλος του. Να έχετε ένα πολύ όμορφο βράδυ.